Φίλες και φίλοι, γεια σας. Όπως όλοι έχετε καταλάβει, πρόκειται για την παρουσίαση της Beretta Α400 Extreme Plus Camo Max 7. Όλα ξεκίνησαν για αυτό το όπλο στο Καρντόνε. Το Καρντόνε πήραν μια απόφαση, είναι μια όμορφη περιοχή της Ιταλίας. Πήραν μια απόφαση λοιπόν, αφού είχαν βγάλει τη Eureka το 1999, ένα τέλειο όπλο, ένα πολύ καλό όπλο, αξιόπιστο. Πήραν μια απόφαση να δουν, πρέπει να πάνε λίγο παρακάτω, να δουν τι θα κάνουν με την πιο μακρινή τουφεκιά, να τελειοποιήσουν τέλος πάντων ένα όπλο, όχι μόνο στη μακρινή τουφεκιά, στην ανάκρουση, σε όλα. Καταρχήν να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πάμε στο 1979. Η απόφαση για τις κάνες χωρίς χρώμιο μέσα βγήκε από τη Remington, που συνεχίζεται ακόμα και στη V3. Και μερική χρωμίωση υπάρχει σε κάποιο μοντέλο. Αυτή λοιπόν ήταν η απόφαση να πάρουν για την Remington τη 1100, η οποία ήταν και το πρώτο όπλο που έμαθα να κυνηγάω. Να μην υπάρχει χρώμιο μέσα, αφού ήταν δίκοπο μαχαίρι, δηλαδή έβγαζε τουφεκιές πολύ μακρινές, πάρα πολύ μακρινές, γιατί πυρώναν τα σκάρια πάρα πολύ, αλλά είχαν και την απώλεια της κάνης από μέσα, τη φθορά. Και φτάνουμε λοιπόν μέχρι σήμερα στα σύγχρονα κυνηγητικά όπλα, τα οποία έχουμε αυτό που θα δείτε, όλοι έχετε καταλάβει φυσικά, Beretta πίσω μου, με τα εθνόσημα, φοράω και της Beretta το βραχιόλι. Αυτό που θα σας δείξω ζυγίζει 11 κιλά. Είναι ειδική παραγγελία από την Ιταλία, με cast on ρυθμίσεις, είμαι αριστερός, με cast on ρυθμίσεις, και την περίμενα 7 με 7,5 μήνες. Αυτή είναι η κούκλα. Πάμε να την ανοίξουμε. Εδώ έχουμε λοιπόν ένα τελείως διαφορετικό όπλο από ό,τι έχετε συνηθίσει όλοι να βλέπετε μια Α400, χωρίς όμως να κάνουμε αποκλήσεις στις βασικές ρυθμίσεις Α400. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάτι καλούδια, φυσικά πάντα Beretta, όλα τα σήματα της Beretta βρίσκονται παντού. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα καθαριστικά της Beretta. Αυτά είναι τα καθαριστικά της Beretta. Έτσι, τα γνωστά καθαριστικά. Λοιπόν, πάμε δίπλα. Αυτά είναι τα τσόκ της Beretta. Black Edition. Βγάζει 5 τσόκ, είναι ένα πάνω στην κάνη, συν άλλα 4. Εδώ θα δώσουμε μια βάση, μια προσοχή μεγάλη, ότι το ένα άστρα και 2 άστρα, αυτά τα 2 τσόκ, δεν μπορούμε να ρίξουμε ατσάλινα σκάλια. Δεν μπορούν να συμπιεστούν όπως ο μόλιβδος, το υλικό ατσάλι. Οπότε εδώ προσοχή, και στις περιοχές οι οποίες έχουν χαρακτηριστεί ως natura χρησιμοποιούμε ατσάλι. Δεν μιλάμε τώρα να πας στην Κοπαίδα που έχει βρέξει και έχει γίνει νερό παντού, όλα τα χωράφια. Εκεί δεν είναι natura, φυσικά, εννοείται. Οπότε λοιπόν χρησιμοποιούμε τα ανάλογα. Αυτά που γράφουν no steel πάνω, για να σας βοηθάνε κιόλας, μην κατά λάθος γίνει το μπέρδεμα. Το no steel το γράφει το νούμερο 1 και το νούμερο 2, που σημαίνει όχι ατσάλι. Λαδάκι, ξεβίδωμα ρατσόκ και μικροδιορθώσεις για τις αποκλήσεις που θέλουμε να κάνουμε. Εμένα έχει έρθει ακριβώς, όπως είπαμε, το όπλο στα μέτρα μου. Ένα της Beretta που είναι για το σκοπευτήριο, για να μειωτήρας, για να βάζουμε ένα φυσικό ακόμα λιγότερο, να γίνεται δύσφαιρη. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα πραγματάκι το οποίο μας βοηθάει να καθαρίζουμε την αποθήκη. Ξεκουμπώνουμε, καθαρίζουμε αποθήκες και τα λοιπά μέσα, λατρεία, διαγάλισιμο. Εδώ έχουμε άλλο ένα
ψιψιψίνι, πιο χοντρό, μπαίνει πίσω στο κοντάκι, θα σας το δείξω μετά. Αυτό είναι γιατί κυρίως τα ρούχα μας το καλοκαίρι, όπως φοράω εγώ τώρα, και φυσικά φορέσα τα χρώματά της με τη χίνα, έτσι δεν μπορούσα να φορέσω τίποτα παρά. Όπως να βλέπετε, χίνες κάτω, χίνες πάνω και τα χρώματά της παντού. Και πάμε στο ρεζούμε. Στο καρδόνι πάνε και παραλαμβάνουνε 10 μπάρες για να φτιάξουν αυτό εδώ. Αυτή είναι η κάνη. Δεν θα τις παραλάβουν όλες. Ο Λουίτζι, ένας φίλος μου που μιλάμε συνέχεια, που δουλεύει μέσα, μου είχε πει ότι θα παραλάβουν 1, 2, 3, 4, τις άλλες θα τις πάνε πίσω, επιστροφή. Είναι αυτό που λένε δεν περνάνε το πάσο. Με ψυχρού τύπου επεξεργασία, πρέσα έξω και μέσα μπαίνει ένα ειδικό μηχάνημα, φτιάχνεται αυτός ο χάλιβας, υψηλής ποιότητας χάλιβας και γίνεται μία τελειότητα. Θα σας πω πώς γίνεται. Να πούμε ότι εδώ έχει το γνωστό φόσφορο ως τελικό, θα σας πω γιατί λέω τελικό, ως τελικό στόχαστρο, και εδώ πέρα υπάρχει στη μέση μια μπίλια η οποία είναι για να κεντράρουμε πιο σωστά, πιο καλά στο πέρασμα. Οι γουρουνάδες, οι λαγάδες, καταλάβατε, πρέπει να έχετε λίγο πιο να σας ακριβείς. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια ιδιαιτερότητα σαν καινούργιο πιστόν νέου τύπου, το οποίο είναι αυτοκαθαριζόμενο. Κάθε φορά που γίνει την τουφικιά, αυτό κάνει όπως κάνει την επαναφορά, αυτοκαθαρίζεται. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι θα καθαρίζεται το όπλο. Μιλάμε για ένα όπλο αερίο. Δεν μιλάμε για μπενέλι. Μπενέλι είναι πιο αέρα καθαρίσματα, εδώ είμαστε πιο συχνά τα καθαρίσματα. Έχει 7 επί 7 χιλιοστών τύπου ρίγα. Η ρίγα είναι τύπου αγωνιστικού τύπου, step rip, έτσι, και μπορείτε ίσως να τη δείτε εδώ στο πλάινο που κάνω, που κάνει το σκάμπανέβασμα. Είναι αυτό που βοηθάει εμένα, έτσι έχω μάθει, έτσι μου άρεσε πάρα πολύ να είναι μια ρίγα. Και μέσα έχουν περαστεί κάποιο διαβρωτικό υλικό, το οποίο οι Ιταλοί το λένε, την ονομάζουν, την κάνει μέσα άκουα, είναι το νερό στα Ιταλικά, για διαφοροποίηση και να μην παθαίνετε προδιαβρώσεις. Οπότε είναι ένα όπλο το οποίο είναι ειδικό για παπιά, για χίνες, έτσι είναι, και να ντουφεκάτε, ξέρω εγώ, οτιδήποτε θέλετε, κυνήγι για φάσεις αγριοπερίστερα όταν βρέχει του σκοτωμού. Δεν θα καταλάβει τίποτα. Και πάμε τώρα στο υπόλοιπο. Καταρχήν εδώ κάτι να πω, ότι 3.000 όπλο και το πουλάτε. Αυτό το είναι και την Beretta στην Ιταλία, έτσι, έχω στείλει και email. Και το πουλάτε στο χαρτί του κανβά, δεν είναι δυνατόν. Λοιπόν, φαίνεται ότι είναι αριστερό το όπλο, έτσι. Αυτό είναι αλουμίνιο. Εδώ φτάνουμε στο μέρος όπου θα βγάλουμε το κοντάκι. Αυτό είναι τύπου μπαγιονέ. Ένα κλικ σφιχτό για το καινούργιο όπλο. Και βγαίνει η πάπια, η οποία να πούμε ότι έχει έξοδος αερίων πάνω εδώ. Βλέπουμε την αποθήκη, η οποία αγκαλιάζεται από το διπλό σιδηρόδρομο και το ελαττήριο. Ο κορμός του κλίστρου εδώ πέρα μέσα γράφει Blink. Το Blink τι είναι? Εάν τυχόν πάνε κάποιος να σας εμποδίσει, να σας πλησιάσει το χέρι στο μάτι, θα κάνετε μια αντίδραση να κλείσει το μάτι. Αυτή η αντίδραση μέχρι να κλείσετε το μάτι, αυτή εδώ η Beretta έχει προλάβει και έχει ντουφεκίσει και έχει πάρει και φυσική στα λάμια. Λοιπόν, εδώ από κάτω έχει το κάτω και μένει ανοιχτό το κλίστρο. Έχουν κάνει αυτό εδώ πέρα χοντρό, χειρολαβή του κλίστρου και ακόμα και το διακόπτη που κλείνουν το κλίστρο, γιατί αν φοράμε γάντια
που το φοράμε κάτι, γιατί όταν πάμε για παπιά και έχει μείον 10, δεν είναι δυνατόν να μην φοράμε στα παπιά, σε αυτό το κυνήγι γάντια. Λοιπόν, το όπλο δένεται πολύ εύκολα. Και εδώ το αγαπημένο μου κλικ. Αυτό εδώ, το κλικ, βλέπετε άμα σας πέσει κάτω, είναι φωσφοριζέ. Οπότε μην το χάσετε, δηλαδή μες στα χόρτα ή οτιδήποτε, έχει αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα σας δείξω κάτι το οποίο ελπίζω να φανεί από εκεί. Λοιπόν, είναι φωσφοριζέ και μέσα, εδώ στην αποθήκη, έτσι ώστε να γνωρίζετε ότι είναι άδεια. Και είναι ένα όπλο το οποίο είναι το κορυφαίο στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει καλύτερο. Εμένα, στις 45 μοίρες όπως κάνουμε στο σκοπευτήριο, είναι φωνιάς. Δηλαδή, μου έρχεται στον μπαμ. Γιατί είναι ειδική παραγγελία, είναι η προέκταση του σώματός μου και του χεριού μου. Τώρα, οι τρελοί τι πήγανε και κάνανε. Σπάσανε το κοντάκι στα δύο. Πριν πούμε για το κοντάκι, ότι το έχουν σπάσει στα δύο, γιατί δεν το έχουν σπάσει μόνο στα δύο, το έχουν σπάσει και στα τρία. Στην Α800 δεν έχει διαφορά, γιατί με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει την Α800 κάνει παρουσίαση και στην Α800. Δεν έχει καμία διαφορά, μόνο από εδώ και πίσω έχει διαφορά η Α800 που είναι ο εχθρός των οπλουργών. Που σημαίνει δηλαδή δεν χρειάζεται τον οπλουργό, πας με το ρυθμίζεις μόνος σου. Έχεις ρυθμίσεις δηλαδή πάνω κάτω, δεξιά αριστερά και το επάνω μέρος εδώ το ανεβάζεις όσο θέλεις, έτσι ώστε να σου έρχεται στο σκοπευτήριο ακριβώς για αγωνιστικές καταστάσεις. Λοιπόν, τώρα, αυτό εδώ το όπλο δεν έχει μέσα την ουρά που έχετε συνηθίσει στην Πενέλη. Έχει απόσβεση με ένα άλλο σύστημα, αυτό, συν το κόψιμο που έχουν κάνει. Αυτό εδώ πέρα, να κάνετε μια κίνηση με το χέρι σας, δυνατή, το όπλο κουνιέται, κάνει απόσβεση. Συν αυτό εδώ το μαλακό, έχουμε σημείο το οποίο είναι πίσω στο κοντάκι που σας έλεγα ότι μπορεί να βάλει το μεγάλο ή το πιο μικρό. Έχουμε φτάσει να κάνει απόσβεση στο όπλο αυτό στο 70% της ντουβικιάς. Γιατί μην ξεχνάμε ότι ρίχνει εντάξει από 24 αλλά έως 63 γραμμάρια. Δηλαδή, εντάξει, για μένα είναι άχρηστα τα 63 γραμμάρια. Γιατί να πάνε να ρίξει 63 γραμμάρια τώρα, για ποιο λόγο. Με ένα τέτοιο όπλο θα ρίξει τα 50-60 μέτρα την ντουβικιά, θα πέσει στο παπέ και θα ψάχνει να δει δίπλα ποιος ντουβέκησε. Δεν είναι. Είναι άχρηστο. Είναι μπροστά ευτυχώς η ασφάλεια. Η ασφάλεια για μένα την έχει μέσα την ασφάλεια που είμαι αριστερός. Αν την είχα από εδώ έτσι, θα μου έλεγε έχω ασφάλεια στο όπλο. Μέσα μπορώ να πατήσω. Δεν με εμποδίζει, δεν είναι εδώ πέρα. Κάνα να σας δείξω πως καταρχήν πώς αδειάζει. Το όπλο λειτουργεί πολύ ελεύθερα, ωραίους ήχους έχει και βάζετε, άμα θέλετε, το πρώτο φυσίκι στα λάμη, κλείνετε και αρχίζετε και φορτώνετε από κάτω. Ή φορτώνετε πρώτο από κάτω, κάνετε μία απλή κίνηση με το κλειστρό και βάζετε κι άλλο ένα στην αποθήκη γιατί το έχει πάρει στα λάμη. Λοιπόν, η μόνη παραφωνία για μένα σε αυτά τα όπλα, στην Α400 σειρά, βλέπω ότι λείπει το γνωστό κουμπάκι που είχε η 391 γιουρίκα και μου άρεσε πάρα πολύ γιατί αν πεταχόταν κάτι ή αν έβλεπα κάποιες φάσεις να έρχονται και ήμουνα με 9 για τσίχλες, θα προλάβει ένα τσακ, χρακ έξω, μέσα, κλακ και βάζα αμέσως το χοντρό. Να κάνω το εξής, αυτό το όπλο τώρα πρέπει να το πατήσεις μέσα εδώ, που έχει ένα κουμπάκι, με ένα λασματάκι για να σου βγάλει τα φυσίγια, τα δύο. Και πατάς το κουμπάκι από κάτω, βγάζεις έξω και το τρίτο, πετάγεται, έχει φύγει. Και η γωνία δεν είναι η γωνία έτσι, η γωνία που θα σου φύγει το φυσίγι είναι κάπως απλωτή. Ούτε ορθή γωνία, είναι πιο αμβλία σχέση με την κάνει. Λοιπόν, και βάζω μέσα και κλείνω. Αυτός ο χρόνος για μένα, σε μένα, μου κάνει περίπου, δεν το έχω κάνει πιο γρήγορα παιδιά, είναι 2,7 δευτερόλεπτα.
Είναι αδύνατο να το κάνω πιο γρήγορα. Και όταν πεταχτεί κάποιο αγριογούρνο, τα πράγματα είναι σκούρα. Να πάμε να τη λύσουμε, να πούμε γιατί κάνει και άλλα πράγματα. Γιατί όχι. Είναι κάτι το οποίο αξίζει να πούμε γιατί κάνει πολλά πράγματα. Λοιπόν, η κάνη έχει 8,9 χιλιοστά, 89 χιλιοστά, 89 χιλιοστά μέχρι εδώ περίπου, δηλαδή είναι που μπαίνει μέσα το φυσίγγι, γιατί μπορεί να είναι, είπαμε, τα μεγάλα φυσίγγια. Μετά ακολουθεί 355,60 χιλιοστά, που είναι ένα πράγμα το οποίο φανταστείτε σε μεγέθυνση το κάνω τώρα, έτσι. Τόσο και προοδευτικά σφίγγει και καταλήγει σε 18,6. Το υπόλοιπο λοιπόν 18,6 φτάνει σε άλλα 89 χιλιοστά, το οποίο είναι το τσόκ. Το τσόκ που έχω μέσα εγώ τώρα, θα σας το ξεβιδώσω για να σας το δείξω. Είναι 8,9 χιλιοστά μέσα, όλα τα τσόκ είναι έσω-έξω, έτσι. Και το τσόκ που είναι 8,9 πόντους, 89 χιλιοστά δηλαδή, είναι αυτό που δηλώνει μετά το πόσο σφιχτή, πόσο ανοιχτή θα είναι η τουφεκιά. Αυτό λοιπόν αλλάξανε στην κάνη μέσα. Τι κάνανε, αυξήσαν τις ταχύτητες. Αυξήσαν τις μεγάλες ταχύτητες πλήρωση στα σκάκια με χρήση του χρωμίου. Έγινε η χρήση του χρωμίου λοιπόν και τους πέτυχε. Να το ξαναδέσουμε το πλάνο μια φορά. Να το ξαναγαρούμε. Και λοιπόν, όποιος πάρει αυτό το όπλο θα έχει να κάνει με έναν, το λέω συγγνώμη για την έκφραση, ξέρω, βλέπουνε παιδιά, είναι φωνιάς. Δηλαδή εκεί που το σηκώνεις, αν δεν έχεις κάνει λάθος, την τουφεκιά θα πάει εκεί και ό,τι είναι εκεί θα πέσει. Δηλαδή αν μου βάλεις β' τώρα εδώ πέρα και μου σκώσεις την κάνη, είναι 40-50 μέτρα οι χήνες, θα πέσει η χήνα. Δεν είναι μόνο αυτό που βλέπετε ότι βάζουν πολλές φύτες και τις βαράνε τις χήνες στα 2-3 μέτρα και 5 μέτρα και 10 μέτρα. Καμία σχέση. Εδώ βλέπουμε βίντεο το πάνω από τη Σκανδιναβία που έχουν τις Α300 φερρυπίν και τις βαράνε τις χήνες για όλη τη μάνα. Εντάξει, εκεί είναι άλλη ιστορία. Τρομερά φυσίγγια εκεί πέρα, είναι καμία σχέση με τα φυσίγγια της αγοράς. Δηλαδή, εγώ τώρα με αυτήν εδώ, χωρίς διαφήμιση, το πρώτο φυσίγγι που θα μπει μέσα της, που θα κυνηγήσω, θα είναι 32 γραμμάρια, το Rottweiler, και μετά θα είναι το Remington, σε πιο υψηλά γραμμάρια. Ακριβά φυσίγγια, όμως θέλω να δω τι μπορεί να κάνει και πού μπορεί να φτάσει αυτό το όπλο. Θα σας τραβήξω βίντεο, να τη φτάσουμε στα ωριά της, στα άκρα της, τελείως. Αυτή ήταν λοιπόν η παρουσίαση της Beretta Α400 Extreme Plus Max Camo κτλ. Max 7. Και να σας δείξω ακριβώς πώς φαίνεται μέσα.